Λοιπόν, ήταν δώρο άλλο. Πάμε τώρα στις ποινές που μας επέβαλε αυτή η Επιτροπή Εκτάκτων Θεμάτων. Είναι μια επιτροπή που αποτελείται από τα 5 άτομα, από τα οποία αποτελείται αυτή η επιτροπή, οι 5 διώκονται για κακουργηματικές πράξεις. 5. Είναι μια επιτροπή Εκτάκτων Θεμάτων. Εγώ το καταστατικό μας επικαιρώθηκε από το Ειρηνοδικείο τις τελευταίες μέρες, δεν έχει 10-15 μέρες που επικαιρώθηκε, ούτε καν την ήξερα. Εν πάση περιπτώσει, ερχόμαστε τώρα στην τιμωρία. Καταρχήν δεν είναι μια μόνιμη τιμωρία. Είναι μια άρση της ιδιότητας μέλους, προσωρινή άρση της ιδιότητας μέλους, η οποία θα πρέπει να επικυρωθεί από την Γενική Συνέλευση. Ας το φέρω λοιπόν στην Γενική Συνέλευση. Και να δούμε και αν θα περάσει. Για να περάσει από την Γενική Συνέλευση θέλει τα 3/4 των συμμετοχών, να είναι παρόντα τα 3/5 και τα 3/4 να αποφασίσουν ότι πρέπει εμείς να πάψει να υπάρχει ένωση Προεδρικών Συμφωνίων της Ελλάδας. Και έρχομαι τώρα στο διατάφτα. Αυτά τα οποία γίνονται, που γράφονται στις εφημερίδες ότι ήρθε καταστροφή για το ποδόσφαιρο, για το ποδόσφαιρο της Μαγνησίας. Ποιο ποδόσφαιρο? Έχουμε κανένα ποδόσφαιρο τώρα. Αρχίζει κανένα ποδόσφαιρο τώρα και το ξέρω εγώ, γιατί αυτό που ξέρω εγώ ότι γίνεται ένα παιδικό πρωτάθλημα τώρα. Το ξέρω τι γίνεται. Οι ομάδες λέει δεν θα παίξουν. Δηλαδή τι κάνει η ΕΠΟ, τι μας προσφέρει η ΕΠΟ στο τοπικό πρωτάθλημα, στο αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Πείτε μου εσείς τι μας δίνει, ξέρετε τι μας δίνει? 5.000 ευρώ τα οποία έστειλε πριν από 15 μέρες πριν από τη Γενική Συνέλευση. Ξέρετε πώς ζει η Ένωση αυτή τη στιγμή? Να σας τα πω εγώ. 25.000 είναι καλά εδώ και ο Ικανούκης, είναι απέναντί μας. 25.000 από τις κρατήσεις που κάνουμε στις διαιτησίες, από τη συμμετοχή των ομάδων στο πρωτάθλημα και το Κύπρο που πληρώνει ένα παράβολο, 300 ευρώ, και που θυμάται καμιά φορά και η ΕΠΟ και μας στέλνει μερικά χρήματα όπου έρχεται και 10 μήνες να στείλει και μας έστειλε πριν από 10 μέρες που είναι να πάμε στη Γενική Συνέλευση 5.000 ευρώ. Μήπως ξέρετε πώς είναι τα έξοδα της Ένωσης? Κάθε μήνα. 6-7.000 ευρώ. Τα είναι τα έξοδα. Και ρωτώ εγώ τους παράγοντες του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου. Γιατί θα μπορούσαμε αυτό το πρόγραμμα να το κάνουμε και μόνοι μας. Πήγε κανένας άλλος λόγος. Αν δεν υπήρχε δηλαδή να βγει ο πρωταθλητής για να πάει στη γάμα εθνική κατηγορία, το κάνουμε και μόνοι μας. Να μειώσουμε και τη διαιτησία, να βάλουμε και κανένα 2 έπαθλα στις ομάδες που θα βγουν πρώτες για να το λιώσετε. Με την προκήρυξη αυτή και τους κανόνες που έχει θέσει η ΕΠΟ. Λέω έτσι. Με το πιο σεβασμιότητας. Αυτό κάποια στιγμή που το περίμενα, κάποια στιγμή που καθόμαστε σε μια εκδήλωση δίπλα μου λέει: Πρόεδρε, εμείς δεν το κάνουμε μόνοι μας το πρωτάθλημα. Το λέω αυτό, όχι ότι θα γίνει, αλλά θα μπορούσαμε να το κάνουμε και αυτό. Πάμε τώρα στις ομάδες γάμα εθνικής. Ο Ολυμπιακός Βόλου φυσικά δεν ανήκει στην δικιά μας ένωση, ανήκει σε άλλη ένωση. Τα πρωταθλήματα της γάμα εθνικής είναι μια αρμαθρόληπτη κατάσταση. Την ευθύνη την έχει η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, τη διοργάνωση δηλαδή, και απλώς σε εμάς ψηφίζουν. Ο Ριος Φεραίος έκανε 3 γενικές συνελεύσεις και δεν ξέρουμε αν θα συμμετέχει ή όχι. Ο Πύρωσες, ο πρόεδρος εκεί, ο άνθρωπος με πολύ μεγάλη δυσκολία, από ό,τι θυμάμαι, δεν ξέρω φέτος ακόμα και να δούμε αν θα μπορέσει να κρατήσει οικονομικά, όμως έχει κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Η Νίκη Βόλου ακόμα δεν ξέρει τι θα παίξει. Θα αποφασιστεί στη Γενική Συνέλευση που ξέρουμε. Τι είναι λοιπόν αυτό που μας έχει κάνει και διαλύθηκε το ποδόσφαιρο της Μαγνησίας? Έχουμε κανένα ποδόσφαιρο που βάζει. Τι είπαμε λοιπόν εμείς? Είπαμε λοιπόν, μέχρι τις 30 του μηνός έχουμε όπλα ακόμα. Δεν είμαστε έτσι, γι' αυτό και δεν μιλούσα τόσο καιρό. Έχουμε όπλα στη φαρέτρα μας ακόμα. Εμείς θα το παλέψουμε. Μέχρι τις 30 του μηνός έχουμε όπλα στη φαρέτρα μας, θα το παλέψουμε. Όταν έγινε αυτό και προσφύγαμε στα πολιτικά δικαστήρια, όλη η Ελλάδα μας έδινε συγχαρητήρια. Φέραμε μια εφημερίδα από την Κύπρο, Ελευθερία λοιπόν, που είχε αφιερώσει μία σελίδα για την Ένωση Ποδοσφαιρικών Ομάδων της Ελλάδας.
που έδινε συγχαρητήρια, που αντιστάθηκε σε αυτό που επικρατεί σήμερα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Εδώ είδατε ότι το FBI πήγε στην Ελβετία και έπεισε 16 άτομα από τη FIFA. Που εδώ δεν πέρασαν βέβαια, γιατί άμα πληρώσουν από εδώ θα είχαν πάρει πολλούς. Και η FIFA δεν τιμώρησε την Ομοσπονδία της Αμερικής. Πάμε τώρα αυτά τα οποία γίνονται. Θα τα έχετε μάθει βέβαια ότι μια ομάδα 7 ατόμων, από αυτούς που είχαν υπογράψει, κιούταξαν. Φοβήθηκαν, θέλουν να πάρουν την εξουσία, δεν το ξέρω. Και παραβιάζοντας το καταστατικό, διότι από ό,τι έχω μάθει το έχουν υπογράψει, λέει και μια υπεύθυνη δήλωση και εξοδοτεί τον αγαπητό Μπάρμπι Πάσχο να κάνει ορισμένες ενέργειες. Να πάει στην Αθήνα, να διαδραματιστεί, να κάνει αυτά. Θα μπορούσε να γυρίσει το πράγμα. Πάρα πολύ εύκολο. Να ρωτήσει του φίλου του να πάω εκεί, να το πει το χέρι, να του πω ότι ξέρει, κύριε Σεναδί, κάνω μια πράξη. Τελειώσαμε. Δεν το κάνω. Είναι μια αξιοπρέπεια. Ξεκινήσαμε κάτι και το τελειώσαμε. Εάν δούμε ότι δεν θα μπορέσουμε να το πετύχουμε, δεν είμαστε πολύ μέσα στις καρέκλες. Σκοτώνουμε και να φύγουμε. Και ξέρει μια άλλη διοίκηση εδώ να συνεχίσει αυτόν τον αγώνα που κάνουμε εμείς για να γίνουν τα πρωταθλήματα μια χαρά και καλά. Όμως, δεν είναι δυνατόν να ξεκινάμε όλοι μαζί 10 άτομα και οι 6, 7 βέβαια που να γίνουν και 4, δεν ξέρουμε, που να γίνουν και 5 και 4. Να κάνουν παραποίηση οργάνου. Διότι αυτό είναι παραποίηση οργάνου. Ο πρόεδρος είναι εκείνος ο οποίος μπορεί να κάνει αυτές τις συναντήσεις. Κανείς άλλος δεν μπορεί να τις κάνει. Αυτό γράφει το καταστατικό μας. Αυτό λοιπόν είναι παραποίηση οργάνου. Δηλαδή, τις μέσα που θέλει να δεν λέω τα προγράμματα, το ότι δεν κομίσουν από κάτω δεν το ξέρω. Αυτό όμως είναι παραποίηση οργάνου. Γιατί αυτός ο οποίος έχει δικαίωμα να κάνει τέτοιες υποθέσεις είναι ο πρόεδρος και κανείς άλλος. Θέλησαν σήμερα να κάνουμε συμβούλιο για αναδιάρθρωση. Το συμβούλιο το ορίζει ο πρόεδρος. Εγώ δεν το ορίζω. Και το όρισα στις 30 του μήνους. Δεν θέλησα. Όταν έχουμε εξαντλήσει όλα τα παιδιά. Λοιπόν, εμείς με αξιοπρέπεια θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας μέχρι τις 30 του μηνός και στις 30 του μηνός, διότι έχουμε ακόμα όπλα στα παράθυρα μας, τα οποία θα τα ασκήσουμε τώρα. Θα τα ασκήσουμε τώρα. Εάν δεν πετύχουμε, τότε δεν είμαστε πολύ μέσα τώρα. Το καλό του προσφέρουμε. Και να είστε σίγουροι ότι στις 30 του μηνός θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εάν λοιπόν θέλει η ΕΚΟ, γιατί δεν το βάζει στη Γενική Συνέλευση. Το βάζει στη Γενική Συνέλευση. Θέλει τα 3/4 των μελών της Γενικής Συνέλευσης για να το περάσει. Ας το βάλει λοιπόν στη Γενική Συνέλευση. Δεν το βάλει όμως. Ας κάνει μια έκτακτη Γενική Συνέλευση. Δεν μπορεί μια επιτροπή, η οποία έγινε τώρα, η οποία αποτελείται από μέλη, από προέδρους ενώσεων, να βγάζει μια απόφαση. Και είπαμε ότι δεν είναι μια μόνιμη τιμωρία. Είναι μια προσωρινή άρση ιδιότητας του μέλλοντος. Λοιπόν, εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας και είμαι σίγουρος ότι θα δικαιωθούμε. Λοιπόν, αν θέλετε να κάνετε ορισμένες ερωτήσεις,